εθνική μας ομάδα ποδοσφαίρου έγραψε ιστορία. Ο Βενετίδης αριστερά είναι μόνος του και τον είδε. Πάει να τον κλείσει ο Τσεμπερία, του κάνει και μια τρίπλα ο Βενετίδης για να τα αποδώσει αυτές που έφαγε νωρίτερα. Για να δούμε το σούτα του Γιαννακόπουλο. Γκολ! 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 Εκπληκτικό γκολ για τον Στέλιο Γιαννακόπουλο! Μετά από 24 χρόνια ξανά στους κορυφαίους της Ευρώπης. Βασίλης Τσάρτας στον δρόμο προς την Πορτογαλία. Απέναντι στον Μάικ Τέιλορ. Στο 68ο λεπτό του αγώνα. Ο Τσάρτας φτάνει. Γκολ! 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 1-0 από τον Βασίλη Τσάρτα. Απολαύστε τις σημαντικότερες στιγμές της τριαμβευτικής πορείας του αντιπροσωπευτικού συγκροτήματος στους 8 αγώνες της προκριματικής φάσης του Euro 2004. Μια προσφορά της ΕΠΟ και του Εθνοσπορ με την ευγενική χορηγία της Vodafone. Το μάτς ξεκίνησε. Η κατοχή της μπάλας στο ξεκίνημα για τους Ισπανούς με τον Μαρτσένα και τον Ελγκέρα. Εδώ λάθος. Η μπάλα για τον Ραούλ και πάλι έχει ευκαιρία να σουτάρει, πλασάρει 1-0. Τραγικό λάθος της ελληνικής άμυνας, το οποίο δεν χαρίζει ο Ραούλ Γκονζάλες και στο 7ο λεπτό κιόλας η Ισπανία προηγείται 1-0 χωρίς καλά να το περιμένουν και ήδη από το λάθος, το μεγάλο λάθος της ελληνικής άμυνας. Στο ξεκίνημα οι φίλαθλοι προσπαθούν να βοηθήσουν. Να ο Ραούλ Γκονζάλες στα 25 του χρόνια, κορυφαίος παίκτης τις 3 τελευταίες χρονιές στο Champions League. Κοιτάξτε εδώ, ο Βαλερών θα κερδίσει, γυρίζει στο Ραούλ που βρίσκεται μόνος του στο κέντρο της άμυνας και από εκεί θα πλασάρει τον Νικοπολίδη στη γωνία με ένα δεξί πλασέ δίπλα στο δοκάρι. Έτρεξε ο Νταμπίζας να καλύψει, δεν τα κατάφερε. Η μπάλα στα δίκτυα της εθνικής μας, το πιο άσχημο ξεκίνημα στο 8ο λεπτό του αγώνα. Ραούλ προσπαθεί να φύγει και πάλι στην κόντρα με τον Βαλερών και τον Τσάβη. Αριστερά ανοίγει το Βιθέντε. Πάει ο Πατσατζόγλου να τον κλείσει. Βιθέντε κάνει και το σουτ πάνω από τα δοκάρια και πλάγια στο σουτ αυτό του Βιθέντε. Και ο Βασίλης Τσάρτας με τον Κωνσταντινίδη στην μπάλα. Η παλιά του Τσάρτα για τον Νικολαίδη, κεφαλιά, θα μπλοκάρει ο Κασίγιας. Η πρώτη καλή στιγμή για την εθνική μας. Το 1-0 για την Ισπανία παραμένει από τον γκολ του Ραούλ Γκονζάλες στο 8ο λεπτό. Μπασινάς, Καραγκούνης. Προσπαθεί να περάσει, κόβεται. Βιθέντε, η δυνατή κόντρα από τον Μπασινά. Για να δούμε, ο Χαριστέας κοντά στην περιοχή, μπλέχτηκε, γυρίζει, είναι πολύ αργά τώρα. Μια ακόμα καλή στιγμή για την Ελλάδα χάθηκε. Ο Φίσας δεν μπορεί, αλλά επιμένει. Χαριστέας πάει να κάνει το γύρισμα μπροστά από τον Νικολαίδη, θα πέσει ο Ίκερ Κασίγιας και θα μπλοκάρει θετικά για την άμυνα της Ισπανίας. Θυμίζουμε ότι ο Κωνσταντινίδης και ο Ζαγοράκης, οι δύο ανασταλτικοί μέση της εθνικής, βγήκαν αναγκαστικά. Ο ένας λόγω τραυματισμού, ο άλλος έτσι έκρινε ο Ρεχάγκελ και έβαλε στη θέση του τον Μπασινά και τον Καραγκούνη. Εδώ ο Μπασινάς προσπαθεί να περάσει για τον Νικολαίδη. Κλείνεται αυτός, βρίσκει τον Μπασινά για να δούμε, πάει να κάνει το σούτ, ωραίο σούτ, δοκάρι! Δεν τελείωσε η φάση, ο Χαριστέας από κοντά, πολιορκία. Φοβερή φάση για την εθνική στο 56ο λεπτό. Τσάβη, κόβει ο Μπασινάς και πάλι, που έχει δώσει πνοή. Η παλιά δεν περνάει για τον Νικολαίδη. Πάει να μπει στη φάση ο Καραγκούνης. Κοντρολάρει ο Καραγκούνης. Δίπλα του ο Χαριστέας. Η σέντρα του Χαριστέα. Η κεφαλιά από τον Νικολαίδη, out, που τρύπησε και πάλι την άμυνα της Ισπανίας. Μπροστά από τον Ελγκέρα και τον Μετιέτα. Πολύ ωραίο ο Νικολαίδης. Θα δούμε αν μπορεί να μπαίνει στην περιοχή. Κρατάει πάντα ο Ντέμις Νικολαίδης. Σουτ! Όχι, κόρνερ. Η κόντρα από το σουτ του Ντέμι Νικολαίδη στην πολύ καλή ατομική προσπάθεια. Στο 75ο λεπτό. Νέα μεγάλη στιγμή για την Ελλάδα.
που δείχνει ότι μπορεί τουλάχιστον να φτάσει στην ισοφάριση. Με 3 πολύ καλές ευκαιρίες. Να δούμε το κόρνερ. Φεύγει έξω η μπάλα στον Καραγκούνι. Θα κάνει το σουτ. Πέφτει ο Κασίγιας. Με δεύτερη προσπάθεια θα μπλοκάρει. Μπροστά από το Βρίζα. Μπαράχα για το Ραούλ. Αριστερά ο Βιθέντε. Γρήγορη αντεπίθεση των Ισπανών. Βιθέντε με τον Πατσατζόγλου που τον έχει ταλαιπωρήσει αρκετά. Πάει και ο Καραγκούνης, κάνει το γύρισμα. Για να δούμε επικίνδυνα τα πράγματα. Στρώνεται στο Βαλερόν 2-0. 2-0 από το Βαλερόν σε μια φάση που και πάλι κοιμήθηκε η άμυνα της Ελλάδας. Εμείς χάνουμε τις ευκαιρίες και οι Ισπανοί φτάνουν στα γκολ. Με τον Βαλερόν εδώ που βρήκε την μπάλα με όλη του την άνεση όπως θα ήθελε στο δεξί και δεν χαρίστηκε. Στο 76ο λεπτό οι ελπίδες μας για κάποιο θετικό αποτέλεσμα εξανεμίζονται. Η εξέδρα παγώνει. Οι λίγοι Ισπανοί που έχουν έρθει γιορτάζουν. Και πώς να μην γιορτάσουν άλλωστε. Το 2-0 είναι γεγονός στο 76ο λεπτό. Κοιτάξτε και πάλι. Με όλη του την άνεση ο Βαλερόν θα πιάσει το σούτ. Ο Νικοπολίδης όρθιος. Η μπάλα στα δίχτυα. Η άμυνα της Ελλάδας σε αυτή τη φάση δεν είχε την παραμικρή σωστή αντίδραση. Κοιτάξτε. Ολομόναχος ο Βαλερόν στο σούτ. Δεν γύρισαν οι Μέση να μαρκάρουν. Στην προσπάθεια του Βιθέντε που είναι ο δημιουργός όλων των επικίνδυνων καταστάσεων από αριστερά. Ό,τι δεν μπόρεσε να κάνει ο Ραούλ έρχεται με την άνεσή του ο Βαλερόν να το ολοκληρώσει. Ο Τσάρτας το φάουλ από πολύ μακριά. Σκάβει την μπάλα στην περιοχή. Προς τα πίσω η κεφαλιά. Διώχνει με γροθιές ο Κασίγιας. Για να δούμε κεφαλιά πάνω στη γραμμή. Αποκρούει πάνω στη γραμμή την κεφαλιά του Βρίζα. Ο Γκαρθία Κάλβο. Απομακρύνει ο Πατσατζόγλου. Υπάρχουν ξεχασμένοι πολλοί Έλληνες διεθνείς πίσω. Μια ακόμα μεγάλη στιγμή για την Ελλάδα. Ούτε τώρα το γκολ. Κοιτάξτε. Εδώ βλέπετε την κεφαλιά από τον Ζήση Βρίζα. Πάνω στη γραμμή ο Γκαρθία Κάλβο θα απομακρύνει και θα σώσει την Ισπανία ενώ είχε εξουδετερωθεί ο Κασίγιας. Ξανά η φάση. Η κεφαλιά του Βρίζα. Δεν μπορεί ο Κασίγιας. Ο Γκαρθία Κάλβο θα διώξει πάνω στη γραμμή.